Κωνσταντίνος εδώ. Σήμερα θα σας δείξω ένα τρόλ για να κάνετε σε έναν φίλο σας. Μια παγίδα, πώς να το πω. Αυτό από εδώ πέρα πιστεύω ότι το βλέπουν. Υπάρχει νομίζω, δεν ξέρω. Είναι ο σταυρός που μέσα γενικά έχει diamonds. Εγώ το φτιάξα αυτό. Απλά έσκυψα εγώ από γύρω. Κάτω και εδώ το ίδιο. Πάμε εδώ. Όχι, εδώ πέρα νομίζω είναι. Να παίρνουμε τη λάβα. Να δείξετε λίγο τι να τους κάνετε. Περιμένετε. Έτσι πως είμαστε. Κοιτάξτε λίγο τι να κάνετε. Δεν ξέρω άμα σας πιάσει αυτή στο φίλο σας, γιατί μπορεί να είναι και έξυπνος ο φίλος σας. Όπα, έκανα λάθος. Sorry. Δεν έπρεπε να πει αυτό εκεί. Κολλήλε. Και λάβα από εκεί. Να. Έτσι πως είναι από εδώ, έτσι πως βλέπετε. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Ωρε φίλε. Πάμε give. Give. Παπάκι. S. Barrier. Barrier βρέθηκα. Δεν μου το έδωσε για κάποιο λόγο. Δεν μου έδωσε το barrier. Γιατί δεν μου το έδωσε? Γιατί κάτι δεν μου έδωσε. Έκανα κάτι λάθος, λογικά. Give. Πάκι. Μπα. Ρι. Μπάρι. Μπάρι. Ωραία, σωστά το έγραψα. Παίρνει λογικά το έγραψα σωστά. Steve, από ό,τι βλέπετε πως μου λένε. Να το μπήκε. Το barrier. Βάζουμε. Να βλέπετε, όταν το βγάζω όμως, δεν φαίνεται. Βάζουμε barrier σε όλα τα σημεία. Πες από εδώ. Βάζουμε τη λάβα εδώ. Και βάζουμε αυτό εδώ πέρα. Όμω. Βάζουμε αυτό εδώ πέρα. Εδώ πάνω. Τώρα θα πάει πολύ εσύ που θα το βρει. Το βλέπω εδώ πέρα δεξιά αριστερά τι γίνεται. Εδώ πέρα στη μέση. Παπ. Όμως κοίτα. Τώρα θα σας δείξω τι γίνεται άμα πάτε επιβίωση. Κοιτάξτε. Settings. Survival. Βλέπετε. Κάτσε να βάλουμε και αυτό εδώ πέρα για να είναι πιο... Το έχετε έτσι. Κοιτάξτε φίλοι σας χωρίς αυτά τα πράγματα λογικά. Το σκάψει. Δεν μπορεί να κουνηθεί καλά. Γιατί είναι το barrier. Και πάνε όλα τα πράγματα. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Πιστεύω να σας άρεσε. Γεια σας.